Πάτρα, καλώς ήρθατε στο Πατρινό Καρναβάλι 2014. Στην πρωτεύουσα του Καρναβαλιού. Εδώ για πρώτη φορά ο Αλφα θα προσπαθήσει να μεταδώσει και να βάλει μέσα στα σπίτια σας ζωντανά το ρυθμό, το κέφι, την ενέργεια, τη δημιουργία και όλο αυτό που συμβαίνει εδώ στην Πάτρα. Γίνεται πραγματικά χαμός, μπορεί ο καιρός να μην μας βοηθάει πάρα πολύ. Αυτή είναι η νυχτερινή παρέλαση του Σαββάτου, εδώ που 30.000, ίσως και λιγότερος κόσμος σήμερα, γιατί αύριο είναι η τελική παρέλαση της τελετής λήξης, θα δώσει την ψυχή του για να το περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Δεν είμαι μόνη μου όμως σήμερα, έχω δύο πολύ γνωστούς αγαπημένους πατρινούς, οι οποίοι για πάρα πολλά χρόνια έχουν δώσει την ψυχή τους σε αυτό που λέγεται Πατρινό Καρναβάλι. Πατρινό Καρναβάλι! Ο Τζίμις Πολίτης και η Κατερίνα Τσουκαλά. Καλησπέρα σας. Γεια σας και από μένα. Όπως καταλαβαίνετε, η θέση μου είναι πάρα πολύ δύσκολη. Θα προσπαθήσω να είμαι συντονισμένος δίπλα σε αυτές τις δύο κούκλες και να προσπαθήσω να σας βοηθήσουμε να καταλάβετε τι γίνεται εδώ πέρα. Θα τα καταφέρει, Τζίμι. Πιστεύω ότι γίνεται πανικός. Έχουμε ξεκινήσει με τις μαζορέτες του Δήμου. Έχει πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Να πω και εγώ ένα καλησπέρα. Βεβαίως. Και καλώς ήρθατε στην πόλη του Καρναβαλιού, του κεφιού, της χαράς, του γλεντιού. Γιατί εδώ σας υποσχόμαστε και οι τρεις θα μεταδώσουμε το κέφι όλων αυτών των καρναβαλιστών που βρέξει χιονίσει βρίσκονται εδώ και θα περάσουμε καταπληκτικά. Και τα λόγια είναι περιττά. Εδώ ξεκινάμε με το Βασιλιά Καρνάβαλο για φέτος. Πατρινό Καρναβάλι 2014. Ο φετινός καρνάβαλος είναι ένας τεράστιος γελοτοποιός. Αυτός που προσπαθεί να σατηρήσει λίγο, Τζίμι μου, το τι συμβαίνει και όλη την επικαιρότητα, όλη την κατάσταση που περνάμε χρόνια. Όλα αυτά που ζούμε. Είναι μια σχεδίαση του Αλέξα Σιμακόπουλου και μια κατασκευή του Καρναβαλικού Συνεργείου, όπως όλα τα άρματα. Είναι ένα καρναβαλικό συνεργείο με αξιόλογους καλλιτέχνες και τεχνίτες που έχουν αρχίσει και οι δημιουργοί του εξαπλώνονται σε όλη την Ελλάδα και δίνουν στοιχεία σε άλλα καρναβάλια της πόλης και σε άλλες εταιρείες. Και εδώ πρέπει να πούμε ένα μεγάλο μπράβο σε όλους αυτούς που όλο το χρόνο δουλεύουν σκληρά στο καρναβαλικό συνεργείο του Δήμου της Πάτρας για να δούμε αυτό σήμερα και όχι μόνο. Και από ό,τι έχω μάθει, κάθε καθαρά Δευτέρα με το που τελειώνει ένα καρναβάλι, ξεκινάνε εδώ στην Πάτρα την προετοιμασία του επόμενου καρναβαλιού. Μπορεί αύριο να είναι η τελετή λήξης που λέμε, αλλά είναι η έναρξη ουσιαστικά για μας. Μην ξεχνάτε ότι βρισκόμαστε στην αποκορύφωση για το Πατρινό Καρναβάλι του 2014. Χαμός γίνεται, μικρή, μεγάλη από παντού. Γεια! Έχουμε ένα θεματάκι σήμερα με τη βροχή, αλλά αν το καλοσκεφτείτε, Κατερίνα και Ελένη μου, η βροχή τι είναι? Η βροχή είναι το κομφετί του Θεού. Άρα λοιπόν βλέπουμε. Γεια σου, Βασίλισσα! Περνάει τώρα το άρμα της Βασίλισσας, η αγαπημένη μας Ελένη Κυπρέου, η Βασίλισσα του Πατρινού Καρναβαλιού. Ιωάννα Κυπρέου. Ιωάννα μου, σ' αγαπώ κι ας μη σε λένε Ελένη. Λοιπόν, η Βασίλισσα του Καρναβαλιού είναι εμπνευσμένη από το ομώνυμο παραμύθι, από τη Βασίλισσα του Χιονιού. Από εκεί είναι εμπνευσμένο αυτό το υπέροχο άρμα. Κάτι μάλλον ήξερε. Η Βασίλισσα του Χιονιού σήμερα βρέχει. Παιδιά, να σας πω κάτι. Πρώτη φορά βρίσκομαι στην Πάτρα και αυτό που βλέπω με τα άρματα, τα οποία είναι ένα και ένα μοναδικά και καταπληκτικά και ιδιαίτερα, είναι πραγματικά καταπληκτικό. Πάμε να υποδεχτούμε τους επόμενους. Σχεδίαση ραφή του κουστούμιου της Βασίλισσας από τη Ρούλα Ζαχαράκη και την Πανωρέα Πολυζωγοπούλου και μακιγιάζ με προϊόντα Κρυολάν από το τμήμα αισθητικής του ΙΕΚΑ ΚΜΗ. Και δεν πρέπει να το ξεχάσουμε, γιατί Βέβαια, όλο να στείλω αυτό είναι σημαντικό. Εγώ που επιμελήθηκε το δικό μου μακιγιάζ. Τι γίνεται εδώ? Έλα λίγο, να ρωτήσω εδώ τι γίνεται. Πες! Τι να πω! Από πού είσαι? Από την Πάτρα! Και του χρόνου. Γεια! Και του Γεια σας. χρόνου! Δεν πιστεύω να βρέχεστε. Αυτό που συμβαίνει εδώ είναι πραγματικά Νομίζω απίστευτο. όμως, Ελένη, ότι πρέπει να ευχαριστήσουμε αρχικά πριν ξεκινήσουν όλα τα πληρώματα να έρθουν και να τρέξουν μαζί μας και να χορέψουμε εδώ, να πούμε λίγο τους χορηγούς μας. Φυσικά, να ξεκινήσουμε να λέμε τους χορηγούς μας λίγο, γιατί είναι και πάρα πολύ και η σημαντική τους βοήθεια, η πολύτιμη βοήθειά τους, ώστε να ξεκινήσει, γεια σας, και να τελειώσει όλο αυτό που συμβαίνει εδώ στην Πάτρα, είναι πάρα πολύ μεγάλη στήριξή τους. Τζίμι. Το μεγάλο χορηγό του καρναβαλιού μας, το Mr. Proper. Mr. Proper, θα δούμε στη συνέχεια και το άρμα του. Ναι, βεβαίως. Χορηγό της τελετής λήξης Lux Cola. Εταιρεία κατασκευής χρωμάτων Μαχρό. Αθηναϊκή δυσιθοποιία Amstel. Τα ΙΕΚΑ ΚΜΗ και το τμήμα αισθητικής τους. Το φρέσκο γάλα πρώτο. Τα ζαχαροπλαστεία Εντελβάης. Τους μήλους Αχαΐας. Το σούπερ μάρκετ Βερόπουλου. Την υπεραγορά κρεάτων Steak. Το ξενοδοχείο Μετιτερανέ. Και την εταιρεία κατασκευής ιστοσελίδων πρωτότυπο.gr. Και φυσικά να ευχαριστήσουμε και τον Αλφα που μεταδίδει την παρέλασή μας σε ολόκληρη την Ελλάδα. Έτσι ακριβώς. Το όνομα του τρίτου άρματος νομίζω δίνει όλη την εικόνα της Πάτρας. Όλη η πόλη καρναβάλι. Υποδεχόμαστε το επόμενο που είναι καταπληκτικό.
Μόνο με μάγια θα σωθούμε, λέει. Και κάτι πρέπει να ξέρει αυτό το άρμα. Ναι, και νομίζω πως είναι η αλήθεια, γιατί μόνο με μάγια θα σωθούμε, αλλά δεν πειράζει, γιατί έχουμε πει ότι εδώ στην Πάτρα η σάτυρα είναι αυτό το συστατικό του πατρινού καρναβαλιού. Έχω μάθει εδώ για ένα καρναβαλικό εργαστήρι, οι οποίοι κάνουν καταπληκτική δουλειά και παίρνουν παραγγελίες όχι μόνο από πατρινούς, αλλά και από ολόκληρη την Ελλάδα. Όλοι αυτοί οι κατασκευαστές δουλεύουν όλο τον χρόνο πάνω στο φελιζόλ, σκαλίζουν αυτά τα θαύματα που βλέπουν, τα σκληραίνουν με χαρτί και με αλευρόκολλα για να πάρουν αυτή τη σκληρή υφή, τα χρωματίζουν, τα γυαλίζουν και τα παρουσιάζουν και τα πουλάμε σε όλη την Ελλάδα. Ελένη, να σου πω ότι ταξίδευσαν και μέχρι την πόλη σου. Στη Θεσσαλονίκη. Βεβαίως. Τη διεθνή έκθεση είχαμε μια πολύ καλή παρουσία με πολλές παραγγελίες και έχει καταφέρει τελικά οι κατασκευές του πατρινού καρναβαλιού να είναι εξαγώγημο προϊόν για την Πάτρα. Υπέροχα και μοναδικά εδώ, παρά τον αντίξω καιρό, ο οποίος δεν μας βοήθησε φέτος. Θα το βγάλω λίγο αυτό γιατί με κούρασε. Ο οποίος δεν μας βοήθησε λοιπόν φέτος. Δεν βλέπουν από το ούτε εδώ οι πατρίνοι. Ποτέ. Ίσα-ίσα μπορώ να σου πω ότι αυτό το γιορτάζουν ακόμα περισσότερο. Χορεύουν ακόμα περισσότερο, διασκεδάζουν ακόμα περισσότερο. Έτσι λοιπόν θα προσπαθήσουμε να μεταδώσουμε το κέφι, τη ζωντάνια, τη δημιουργία, την ενέργεια που συμβαίνει εδώ στην Πάτρα. Γιατί πραγματικά, για μένα σας το ξαναείπα, είναι η πρώτη φορά, αλλά είναι αυτό που ζείτε τρομερό. Και νομίζω πως θα ξαναέρθεις. Και δεν έχεις δει ακόμα τίποτα. Ευρωπαϊκός Νότος, το επόμενο άρμα μας. Ευρωπαϊκός Νότος, πολύ σωστά, Τζίμι. Οι χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου, δεμένες από τη σφαίρα της Ευρώπης. Με πρώτη την Ελλάδα που βλέπω εδώ, πρωτοστατή. Τουλάχιστον όσο μπορεί. Ο δέσμιος του Ευρωπαϊκού Νότου φυσικά είναι ο Ευρωπαϊκός Βορράς. Στη συνέχεια, αφού ολοκληρωθούν τα άρματα του Δήμου, μην ξεχνάτε ότι θα δούμε πάρα πολλά πληρώματα που γίνεται πανικός. Εδώ! Βοήθεια μας ληστεύουν, λέγεται, λέει αυτό το άρμα. Γεια σας! Γεια σας! Βλέπεις κάτι διαφορετικό, τώρα τι να πούμε γι' αυτό, διαφορετικό στην κατασκευή. Βλέπεις κάτι διαφορετικό στην κατασκευή εδώ. Τι είναι αυτό, ρε Τζίμι? Είναι με κοτετσόσυρμα και χαρτί πεπιεσμένο, το οποίο μετά έχουν κάτσει με το δάχτυλο ένα-ένα και έχουν κάνει τις τρύπες μέσα για να πάρει αυτό το φωτισμό που βλέπεις από μέσα. Και πίσω φυσικά η Ακρόπολη, έτσι, το καταπληκτικό εδώ δείτε. Είναι όπως γινόταν τα άρματα παλιότερα. Παλιότερα ο σχεδιασμός των αρμάτων ήταν ακριβώς έτσι. Με τα χρόνια όμως. Πριν το φελιζόλ μας κατακτήσει. Γιατί τίποτα δεν είναι τυχαίο. Βλέπω ότι όλα τα άρματα είναι εμπνευσμένα από καταστάσεις που συμβαίνουν στην Ελλάδα και όλα έχουν ένα βαθύτερο ουσιαστικό πράγμα να πούνε. Εδώ αυτό το άρμα που βλέπουμε, Ελένη και Κατερίνα, είναι ένας παλιός καρνάβαλος, ο οποίος έχει μετατραπεί σε αυτό το καλλιτεχνικό άρμα. Να σου πω, Ελένη, ότι τα υλικά είναι πολύ ακριβά και δεν πετάμε τίποτα. Η Κατερίνα το ξέρει αυτό, δεν πρέπει να πετάμε τίποτα. Και από ό,τι μου έλεγες και χτες, στο τέλος του καρναβαλιού συγκεντρώνονται όλα τα άρματα στο καρναβαλικό εργαστήρι. Για να τροποποιηθούν. Ή τροποποιούνται ή βλέπουμε. Ακριβώς. Αυτός είναι ένας παλιός καρνάβαλος, ο οποίος τροποποιήθηκε και έγινε αυτό το εξαιρετικό καλλιτέχνημα. Αύριο όμως θα σου πούμε και πώς ακριβώς γίνονται τα άρματα. Πώς γίνονται τα άρματα. Μην ξεχνάτε ότι αυτό που συμβαίνει στην Πάτρα δεν συμβαίνει μόνο σήμερα Σάββατο για Κυριακή βράδυ. Αυτό συμβαίνει φέτος για 44 μέρες, όπου η Πάτρα φοράει τα γιορτινά της, φοράει τα χαρούμενά της, τα καρναβαλικά της και όλοι δίνουν το παρόν. Απλώς σήμερα φοράει και τα διάβροχά της. Και είναι ένα υπαίθριο πάρτι. Αυτός ο τραγουδιστής. Συνεχίζουμε. Ποιος τραγουδιστής είναι αυτός? Ναι. Ακόμα βλέπουμε τον καλλιτεχνικό άρμα το προηγούμενο. Τώρα βλέπουμε τον τραγουδιστή και έχουμε περάσει Τραγουδιστής πρίγκιπας. Τώρα όμως είναι ο Mr. Proper, Ελένη. Ο Mr. Proper, παιδιά, δεν θα μπορούσε να λείπει από το πατρινό καρναβάλι, γιατί έχει κάνει τη διασκέδαση, καθαριότητα και χαρά. Και κοίτα πώς χαμογελάει. Πώς χαμογελάει εδώ στο πατρινό καρναβάλι ο Mr. Proper. Και ωραίος άντρας τώρα εδώ πέρα. Ναι, και εγώ αυτό. Βλέπω ότι είναι ωραίος και χαμογελαστός. Γεια! Μια ευχή! Πες κάτι! Γεμίστε όλη την πόλη κομφετή. Ο Mr. Proper θα καθαρίσει. Ο Mr. Proper καθαρίζει την πόλη. Αυτό! Ελένη, πρόσεχε, θα σε καθαρίσουν και εσένα. Να σου πω κάτι, όντως είναι... Δεν έρχεσαι λίγο από το... καθαρίσουμε. Είστε η προπερίστα? Ναι, ήρθαμε για να καθαρίσουμε. Να έρθεις στο σπίτι μου μια μέρα. Σίγουρα. Ξέρουμε στην Πάτρα να καθαρίζουμε. Έτσι, καθάρισέ μας και του χρόνου. Εσύ τι κρατάς εδώ? Καθαρίζεις? Προπερίστας. Ναι. Αυτοί λέγονται οι προπερίστας από τους πατρινίστας. Είναι Ισπανοί καθαριστές, να ξέρεις. Γεια! Χοροπηδάς ζεσταίνεσαι? Ζεσταίνομαι μια χαρά, υδρώνω, γουστάρω, πατρινό καρναβάλι forever. Κι εγώ!
Χαμός, Νομίζω λέω, στην πως Πάτρα. πραγματικά στο τέλος δεν θα καταλάβουμε τίποτα από τη βροχή. Θα έχουμε ζεσταθεί τόσο πολύ που θα νομίζουμε ότι είμαστε το καλοκαίρι και δεν έχουμε όχι καρναβάλι, όχι βροχή, όχι τίποτα. Γεγονός, αυτό που λένε ότι οι Πατρινοί έχουν μια ενέργεια, μια τρέλα παραπάνω. Το βλέπω Έτσι, εδώ. το κέφι, όλο αυτό μας γεμίζει. Δεν είναι τυχαία ότι ονομάστηκε η Πάτρα Βασίλισσα του Καρναβαλιού. Έλα! Μαμά, διαβάζω να ξέρεις, θα περάσω τη σχολή! Είναι σίγουρη η μαμά σου τώρα που σε είδε εδώ. Με σφουγγαρίστρες διαβάζει, μαμά, να ξέρεις. Γιατί αν δεν περάσει θα την καθαρίσει με πρόπερ. Ναι. Τώρα που την είδα είναι σίγουρη. Συνεχίζουμε με την παρέλαση των πληρωμάτων. Ξεκινάνε τα πληρώματα. Εδώ τα που πληρώματα σήμερα. του Πατρινού Καρναβαλιού στη νυχτερινή ποδαράτη, γι' αυτό λέγεται και ποδαράτη, βγαίνουν χωρίς το άρμα τους, μόνο οι συμμετέχοντες. Παλιότερα, Ελένη, Αύριο όμως θα δούμε και τα άρματά τους. παλιότερα να σου πω ότι λεγόταν νυχτερινή ποδαράτη. Η βραδινή. Ποδαράτη. Νυχτερινή ποδαράτη και κάποτε τα πληρώματα είχαν και χρώμα, είχαν φως και ήταν αυτοφωτιστείτε. Τώρα όμως είναι λίγο πιο απλά. Μα να σου πω κάτι, Κατερινάκη μου, αν δεις την πόλη σας από ψηλά, είναι σαν ένα ποτάμι χρωματιστό, χρωματιστό. το οποίο διασχίζει όλη την πόλη και της δίνει ενέργεια. Πολύ σωστά. Γεια σας. Γεια σας. Εσείς Πατρινοί. Γυρίστε μας, Ελληνική. Πατρινοί. Έτσι. Γιατί ξέρουμε να το λέμε. Είμαστε πατρινοί. Αποφεύγουμε τα λιλιπούτια καρναβαλάκια και τα λιλιπούτια. Γιατί, Τζίμι μου? Έχει πολύ λί μέσα, θα εκτεθούν Γιατί φαντάσου το λίγο, λιλιπούτοι οι καρναβαλιστές. Γεια. Ένα είναι το σύνθημα. Λευτεριά στην Παναχαϊκή. Καλά μου Από τον ποινικολόγο. Ο Χριστός. Χαμός. Εσύ δεν έχεις πρόβλημα, Ελένη μου, είσαι με τον ΠΑΟΚ. Γεια σας και του χρόνου. Περάκο και του χρόνου. Να είστε καλά. Και εσύ περνάτε υπέροχα. Έτσι φαίνεται. Βρέξει χιονίσει. Καλωσορίσαμε, ευχαριστούμε πολύ. Πού δεν βρέχει. Βλέπουμε εμείς βροχή. Πού είναι η βροχή. Δεν βρέχει. Πουθενά. Έτσι. Ήλιο. Έλα. Καλά να περάσετε. Κατερινάκη μου, στο Ευχαριστούμε πολύ, σημείο καλή. αυτό πρέπει να καλησπερίσουμε τον κύριο Κωνσταντίνο Τρίγκο. Είδα ομπρέλα και δεν με άρεσε όμως. Κύριε Πρόεδρε, εγώ περισσεύω. Διαφορά γιατί είμαστε πολλές ώρες στη βροχή. Θα βραχούμε σήμερα λίγο περισσότερο. Λίγο περισσότερο. Απλώς αύριο έχουμε και άλλη δουλειά μέχρι να κάψουμε τον καρνάβαλο που θα μας ξαναζεστάνει για να περιμένουμε το επόμενο καρναβάλι. Σε λίγες ώρες θα συμβεί αυτό. Να πούμε ότι ο κύριος Κωνσταντίνος Τρίγκος είναι πρόεδρος της κοινοφελούς επιχείρησης Δήμου Πατρέων, Καρναβάλι Πάτρας. Ο ένας και μοναδικός θα πω εγώ που τον γνωρίζω, βεβαίως. Ναι. Πρέπει να μας πείτε δύο λόγια λοιπόν, Πρόεδρε. Διαδόσεις. Αυτή όλη είναι το καρναβάλι. Από τους πιο μικρούς καρναβαλιστές έως τους γυρεότερους. Αυτή είναι το καρναβάλι. Εμείς κάνουμε απλώς αυτό το καθήκον μας απέναντι στην πόλη μας, τίποτα άλλο. Και πρέπει να είναι πάρα πολύ μεγάλη χαρά να βλέπετε ότι παρά τον καιρό και παρόλη τη βροχή, ο κόσμος είναι εδώ, το στηρίζει για πάρα πολλά χρόνια. Έτσι είναι. Είναι 180 χρόνια, δεν είναι τυχαίο αυτό. Και βέβαια αυτή σε σχέση με άλλες χρονιές είναι ψηλόβροχο αυτό να σκεφτείτε. Ναι. Έχουν παρελάσει οι καρναβαλιστές και με καταρακτώδη βροχή. Ωραία, ας αφήσουμε τότε το χορό, το κέφι, την ενέργεια και τη ζωντάνια των ανθρώπων αυτών που είναι σήμερα εδώ να μιλήσει από μόνο του, γιατί νομίζω και εγώ ότι τα λόγια είναι λίγο περιττά. Τα λόγια Ό,τι είναι και να περιττά. πούμε εμείς, η εικόνα μιλάει από μόνη της. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Κατερινάκη μου, έχουμε εδώ την κυρία Μαρία Κουρμπανά, που είναι η καλλιτεχνική διευθύντρια της κοινοφελούς επιχείρησης Δήμου Πατρέων. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρίσκουμε. Στέλνουμε χαιρετίσματα σε όλη την Ελλάδα. Το καρναβάλι μας δεν καταλαβαίνει από βροχές, από κρύα. Τα παιδιά είναι όλα στον δρόμο, όλες οι ηλικίες. Θα περάσουμε πάρα πολύ όμορφα σήμερα και ακόμα καλύτερα αύριο. Να είσαστε πάντα καλά. Να είστε κι εσείς καλά, καλή συνέχεια και ευχαριστούμε όλο τον κόσμο που έχει έρθει εδώ στην Πάτρα και περνάει πολύ καλά. Βρέξει χιονίσει. Έτσι είναι. Όπως είπα πριν, Ελένη μου, η βροχή είναι το κομφετί του Θεού. Οπότε δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Okay. Δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα. Συνεχίζουμε ακάθεκτοι. Χορέψτε Ευχαριστούμε λοιπόν. πολύ. Κάτσε καλά. Πάμε στο επόμενο πλήρωμά μας. Μας μαυρίσατε, μας καπνίσατε, μας όλο υπονοούμενο, παιδιά. Τελίτσες. Stop. Δεν λέμε τίποτα άλλο. Μέχρι εδώ. Δεν ξέρω τι θέλουν να πούν. Τι υπονοούν, Τζίμι μου. Θα σου το πω άλλη ώρα. Τώρα είμαστε στον αέρα. Μετά. Κατάλαβα. Είναι το Group 40, ένα πιο ιστορικά group της Πάτρας. Γεια Συμμετέχει σας. κάθε χρόνο στο καρναβάλι με πολύ καλή πορεία. Και του χρόνου. Μ' αρέσει αυτό που φοράς που έχει και μανταλάκι πάνω. Είναι και επίκαιρο εποχιακό. Πολιτική εθελομίχλη, Group 40 μας μαυρίσανε. Τα πες όλα. Χαμός εδώ στην Πάτρα. Σε λίγα χρόνια το πατρινό καρναβάλι συμπληρώνει 2 αιώνες, θα λέω καλά. Ακριβώς. Παρά 15 χρόνια. Παρά 15 χρόνια. Και επειδή είμαι καλά διαβασμένη, Είσαι πάρα πολύ καλά Περίμενε. διαβασμένη. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί εμείς εδώ πέρα θέλουμε να σε μαγέψουμε, να σε ξεφαντώσουμε. γεια σου! Γεια σας. Πώς σε λένε? Πελαγία. Πελαγία, γιατί δεν ντύθηκες καρναβαλάκι? Α, ντύθηκες Πελαγία. Απλά βρέχει. Λίγο η βροχή.
μας τα χάλασε λίγο η βροχή. Δεν πειράζει, Αλλά περνάμε πολύ όμορφα. Και τα παιδιά είναι το μέλλον αυτού του πατρικού καρναβαλιού που δεν σταματάει να υπάρχει και να δίνει ζωντάνια σε αυτή την πόλη ποτέ. Και το απολαμβάνουν πάρα πολύ. Να περάσετε καλά και του χρόνου. Και εσείς. Γεια σας, σας ευχαριστούμε πολύ. Τι όμορφες κατασκευές. Γεια σας. Καλά περνάμε και εσείς το ίδιο. Θα ντύνεσαι πάντα καρναβάλι. Ναι. Μέχρι πόσο χρονών? Μέχρι σαν τα 30. Τα 30. Δώσε μου και ένα φιλί. Γεια σου Διονύση. Σκουπίστηκε, σου λέει, μην με γεμίσει και κραγιόν ο Διονύσης. Προσέχει. Σήμερα νομίζω θα πάρεις πάρα πολλά φιλιά. Ετοιμάσου. Αν τα πάρω από άντρα σαν το Διονύση, συγγνώμη Τζίμι μου, αλλά αξίζουν. Βέβαια.